Να επανέλθουμε λιγάκι στις προβλέψεις του κανονιστικού πλαισίου της πρότασης της Επιτροπής. Όσον αφορά την οικονομική ενίσχυση, η συγχρηματοδότηση που προτείνεται ανέρχεται από το 85% μέχρι το 50% ανάλογα του εισοδήματος των περιφερειών. Θέλω λιγάκι να επιταχύνω. Όσο αφορά τη στρατηγική προσέγγιση, οι κοινές αρχές αφορούν για όλα τα ταμεία την ενίσχυση της εταιρικότητας, τη συμμόρφωση με την ευρωπαϊκή και εθνική νομοθεσία, ενίσχυση των αρχών της ισότητας των φύλων και μη διάκρισης και την προώθηση της βιώσιμης ανάπτυξης. Για τους 11 θεματικούς στόχους σας μίλησα προηγουμένως. Το σημαντικότερο είναι ότι θα πρέπει να συνδέονται άμεσα με τους στόχους της Στρατηγικής Ευρώπης 2020. Από τους θεματικούς αυτούς στόχους υπάρχουν κάποιοι, ευτυχώς λίγοι, αλλά κάποιοι στόχοι οι οποίοι θα μας ενδιέφεραν σαν χώρα και δεν περιλαμβάνονται μέσα σε αυτούς και ελπίζω μετά από την διαπραγμάτευση να μην υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Όσο αφορά τώρα στη διαδικασία έγκρισης από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή του κοινού στρατηγικού πλαισίου. Θα υπάρχει ένα κοινό στρατηγικό πλαίσιο σε κάθε χώρα που θα αφορά όλα ανεξαιρέτως τα ταμεία. Αυτό θα υιοθετηθεί από την Επιτροπή. Σε αυτό είναι υποχρεωτικό το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο να κατέχει μία συγκεκριμένη ποσόστοση. Δηλαδή, 25% για τις λιγότερο ανεπτυγμένες περιοχές, 40% για τις περιοχές σε μετάβαση και 52% για τις περισσότερο ανεπτυγμένες περιοχές. Αυτός είναι επίσης ένας περιορισμός που τίθεται σε αυτή την προγραμματική περίοδο, ο οποίος μπορεί να δημιουργήσει σημαντικά προβλήματα. Όχι ότι δεν υπάρχουν ανάγκες που πρέπει να καλυφθούν από το Κοινωνικό Ταμείο. Το πρόβλημα όμως είναι ο καθορισμός αυτών των ποσοστών για όλες τις περιφέρειες, το οποίο σημαίνει ότι θα πρέπει το Νότιο Αιγαίο να έχει δράσεις Κοινωνικού Ταμείου κατά 52% και το Βόρειο Αιγαίο κατά 40%. Θα μπορούσε αυτό το ποσοστό και ίσως ακόμα μεγαλύτερο να αφορά την Αττική που έχει τεράστια κοινωνικά προβλήματα, με ανεργία, με φτώχεια κτλ. Όμως υπάρχουν άλλες γεωγραφικές περιοχές και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία γιατί συνδέεται άμεσα με το θέμα μας το σημερινό. Υπάρχουν άλλες γεωγραφικές περιοχές όπου οι ανάγκες τους είναι λιγάκι διαφορετικές και αυτό θα πρέπει να ληφθεί υπόψη. Αυτό τουλάχιστον θα προσπαθήσουμε κατά τη διαπραγμάτευση. Λοιπόν, πέρα από το κοινό στρατηγικό πλαίσιο θα υπάρχει το Συμβόλαιο Συνεργασίας. Αυτό είναι ένα κανονικό συμβόλαιο, έτσι όπως υπογράφουμε οποιοδήποτε άλλο συμβόλαιο. Δηλαδή το κράτος μέλος θα υπογράψει με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή αυτό το συμβόλαιο σε εθνικό επίπεδο. Η Επιτροπή θα διαμορφώσει έναν Ευρωπαϊκό Κώδικα Συμπεριφοράς προκειμένου να διασφαλίσει τη συμμετοχή των εταίρων στην προετοιμασία και εφαρμογή και παρακολούθηση του Συμβολαίου Συνεργασίας. Μέσα στο Συμβόλαιο Συνεργασίας θα υπάρχουν χρηματοδοτικοί πίνακες και οι συγκεκριμένοι στόχοι όλων των προγραμμάτων. Επίσης, ένα εξαιρετικά σημαντικό θέμα και πραγματικά αυτό το υπογραμμίζω, αφορά στις αιρεσιμότητες, όπως μία λέξη, δεν ξέρω, το Υπουργείο Εξωτερικών έχει χρησιμοποιήσει και αυτό το conditionalities που λέμε στα αγγλικά, δηλαδή τους περιορισμούς που θα τεθούν μέσα από τα προγράμματα του Συμβολαίου Συνεργασίας, δηλαδή και τα προγράμματα τα τομεακά και τα περιφερειακά. Εξαιρετικά σημαντικό θέμα. Αφορά αιρεσιμότητες που συνδέονται με την οικονομική διακυβέρνηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή αιρεσιμότητες που συνδέονται άμεσα με τις μακροοικονομικές προϋποθέσεις
αιρεσιμότητες εξάντε, δηλαδή σε συνάρτηση με διαφορετικές αλλαγές, σε συνάρτηση με τους στόχους του Εθνικού Προγράμματος Μεταρρύθμισης, και αυτές επίσης οι αιρεσιμότητες υπόκειται σε χρονικούς περιορισμούς και στην επίτευξη συγκεκριμένων αποτελεσμάτων, και στη δυνατότητα άμεσης συμμετοχής της Επιτροπής στη διαχείριση των προγραμμάτων, χωρίς να υπάρχει προηγούμενη συγκατάθεση των κρατών μελών σε χώρες, αφορά μόνο σε χώρες που έχουν ενταχθεί στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης. Θα το δούμε και παρακάτω. Η Ευρωπαϊκή δηλαδή Επιτροπή, όταν μία χώρα σαν την Ελλάδα έχει ενταχθεί σε μηχανισμό στήριξης, μπορεί να αναλάβει την συνδιαχείριση όλων των προγραμμάτων χωρίς προηγούμενη έκθεση του κράτους μέλους. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι αυτοί οι περιορισμοί θέτουν εξαιρετικά σημαντικά ζητήματα, και επανέρχομαι στα θέματα της μακροοικονομικής αιρεσιμότητας. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι όταν ξεπερνάει κάποιος το έλλειμμα, το προκαθορισμένο έλλειμμα, ή όταν το χρέος αυξάνει, ή για οποιοδήποτε, μετά από βέβαια συστάσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, δεν ακολουθήσει τις συστάσεις αυτές το κράτος μέλος, μία περιφέρεια σαν την Κεντρική Μακεδονία, Θράκη ή τη Δυτική Ελλάδα θα πρέπει να τιμωρηθεί για την πολιτική της κεντρικής κυβέρνησης. Επίσης, οι στόχοι που έχει θέσει το Εθνικό Πρόγραμμα Μεταρρύθμισης, που, να σας φέρω ένα παράδειγμα, έχει θέσει για το 2020, βέβαια είναι η χώρα που θέτει αυτούς τους στόχους. Πάντως, στο πρόγραμμα αυτό έχουν τεθεί σαν στόχοι το 2020 70% απασχόληση στη χώρα. Επίσης, έχει τεθεί σαν στόχος, μειώθηκε μάλιστα, για πόρους έρευνας τεχνολογίας 1,5% του ΑΕΠ. Καταλαβαίνετε ότι αν δεν υλοποιηθούν οι στόχοι αυτοί, θα υπάρχει μείωση των πόρων της πολιτικής συνοχής. Κάποια παραδείγματα για να καταλάβετε το μέγεθος του προβλήματος που μπορεί να δημιουργηθεί από τις αιρεσιμότητες αυτές. Η θέση της χώρας μέχρι σήμερα είναι ότι θα συμφωνούσαμε σε εξάντε αιρεσιμότητες, όσες όμως μόνο συνδέονται άμεσα με την υλοποίηση των προγραμμάτων. Όσες μόνο συνδέονται με την πολιτική της συνοχής. Να μην αναφερθώ πιο αναλυτικά στα θέματα της αιρεσιμότητας. Όσο αφορά, είπαμε, το Συμβόλαιο Συνεργασίας που θα συμφωνηθεί με την Ευρωπαϊκή Ένωση, σας ανέφερα και προηγουμένως ότι μπορεί να αναθεωρηθεί χωρίς προηγούμενη πρόταση του κράτους μέλους από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και να συμμετέχει, είπαμε, στη διαχείρισή τους. Επίσης, μπορεί να υπάρξει αυτόματη αναστολή των πληρωμών. Δηλαδή, η Επιτροπή έχει τη δυνατότητα να αναστείλει μέρος ή σύνολο των πληρωμών των δεσμεύσεων, όταν δεν έχει συμμορφωθεί το κράτος μέλος με τις συστάσεις του Συμβουλίου, όταν η Επιτροπή συμπεραίνει ότι το κράτος μέλος δεν έχει λάβει μέτρα για την εφαρμογή του προγράμματος προσαρμογής. Σας λέω αυτές τις λέξεις γιατί έχουν σημασία. Συμπεραίνει η Επιτροπή. Και όταν το Διοικητικό Συμβούλιο του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Σταθερότητας καταλήξει ότι οι αιρεσιμότητες που συνδέονται με την οικονομική βοήθεια που παρέχεται υπό τη μορφή δανείου στο κράτος μέλος δεν έχει υλοποιηθεί. Ένα επίσης πολύ σημαντικό ζήτημα αφορά στα θέματα της αξιολόγησης.
θα τεθούν συγκεκριμένοι στόχοι μέσα στα προγράμματα υλοποίησης αποτελεσμάτων και όχι εκροών. Δηλαδή, μέσα στους στόχους που θα τεθούν στα προγράμματα, δεν θα αφορά μόνο πόσα χιλιόμετρα δρόμο θα φτιάξουμε ή πόσους ανέργους θα κατακτήσουμε κτλ. Αλλά θα πρέπει να υπάρχουν και συγκεκριμένοι στόχοι που αφορά την ανάπτυξη, αφορά την μείωση της ανεργίας, αφορά την ευημερία της κοινωνίας, σε όλες τις μορφές, είτε περιβαλλοντικά, αφορά θέματα περιβάλλοντος κτλ. Λοιπόν, όμως, ως εκεί νομίζω ότι δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Το πρόβλημα αρχίζει και δημιουργείται από τη στιγμή που θα αξιολογηθεί η χώρα βάσει των αποτελεσμάτων αυτών και σε περίπτωση που δεν υλοποιήσει τα αποτελέσματα αυτά, θα υπάρξει πρόβλεψη για αναστολή των πληρωμών. Δηλαδή, αν καταρτιστούν 100 άνεργοι και θέσουμε σαν στόχο ότι 10 από αυτούς θα βρουν εργασία και λόγω οποιοδήποτε άλλων συγκυριών δεν βρουν οι 10 εργασία, αλλά βρουν οι 5 εργασία από αυτούς, θα πρέπει να υπάρχει μια σχετική μείωση της χρηματοδότησης του προγράμματος. Αυτό όλο συνδέεται με ένα 5% σαν αποθεματικό επίδοσης που θα κρατηθεί από το συνολικό προϋπολογισμό της χώρας και το οποίο όμως όχι όπως προς το παρελθόν θα προβλέπονταν να δινόταν στο καλύτερο πρόγραμμα, αλλά θα δοθεί στο πρόγραμμα μόνο εκείνο που θα έχει πετύχει τους στόχους. Διαφορετικά οι πόροι αυτοί επιστρέφουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι τελείως διαφορετικό. Δηλαδή είναι δυνατόν η χώρα να χάσει αυτούς τους πόρους. Να αναφερθούμε λιγάκι στη χωρική συνοχή. Μπορούμε να πούμε ότι η πρόταση της Επιτροπής έχει δώσει ιδιαίτερη βαρύτητα στα θέματα της χωρικής συνοχής και των ολοκληρωμένων παρεμβάσεων. Για την υλοποίηση της, προτείνει την χρήση διαφόρων εργαλείων, όπως αυτή των τοπικών προγραμμάτων ανάπτυξης, που θα λειτουργήσει στα πρότυπα δράσεως του LEADER, με περιορισμό σε αυτών των φορέων, εκτός του δημόσιου τομέα, που δεν πρέπει να ανέρχεται πάνω από το 50%. Επίσης, προβλέπει μία μίνιμουμ διάθεση 5% των πόρων του ΕΤΠΑ για δράσεις βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, τη δημιουργία πλατφόρμας αστικής ανάπτυξης, δηλαδή τη δημιουργία ενός δικτύου πόλεων από όλες τις χώρες, που δεν πρέπει να ξεπερνούν στο σύνολο 300 πόλεις και 20 πόλεις από κάθε κράτος μέλος, τη δυνατότητα διαμόρφωσης ολοκληρωμένων χωρικών επενδύσεων, κάτι σαν τον Τζέσικα που λέμε σήμερα, και τέλος τη δημιουργία μιας ευρωπαϊκής πρωτοβουλίας για καινοτόμες δράσεις στο πλαίσιο της βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, με τη maximum χρηματοδότηση 0,2 του ΕΤΠΑ. Ένα βέβαια πράγμα παρατηρούμε στην πρόταση αυτή είναι ότι δεν υπάρχει καμία αναφορά, ουσιαστική μάλλον αναφορά, στις περιφέρειες με γεωγραφικές ιδιαιτερότητες. Παρόλο που υποθέτω ότι ο οποιοσδήποτε ακούσει καταρχήν τη λέξη χωρική ολοκλήρωση, χωρική συνοχή, πάει αμέσως στο μυαλό του στα γεωγραφικά ζητήματα. Στην περίπτωση των κανονισμών αυτών δεν αναφέρονται καθόλου στα θέματα των γεωγραφικών ιδιαιτεροτήτων, όμως υπάρχει ιδιαίτερη συζήτηση για τις λειτουργικές περιφέρειες. Και καταλαβαίνετε πολύ καλά ποια είναι η διαφορά μεταξύ των δύο. Ένα ζήτημα επίσης καινοτόμο στους κανονισμούς αυτούς είναι η θεματική συγκέντρωση. Όπως ακουγόταν πολλές φορές και στα διάφορα συνέδρια που έχουν πραγματοποιηθεί σε ευρωπαϊκό επίπεδο, μιλούσαν για κακοφωνία προτεραιοτήτων, δηλαδή ότι όλα τα προγράμματα αποτελούνταν από πολλές προτεραιότητες που στο τέλος το πρόγραμμα δεν είχε κάποιο συγκεκριμένο αποτέλεσμα, δεν φαινόταν το αποτέλεσμα του προγράμματος, της υλοποίησης του προγράμματος. Και γι' αυτό
υπήρχε η πρόταση της θεματικής συγκέντρωσης. Όμως, μέσα στην πρόταση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, η θεματική συγκέντρωση αντικατοπτρίζεται ως περιορισμός της επιλογής των στόχων, των προτεραιοτήτων και στο ΕΤΠΑ και στο ΕΚΤ ανάλογα με το στόχο που ανήκει η περιφέρεια. Αυτό σημαίνει ότι όσο περισσότερο εισόδημα έχει μια περιφέρεια, τόσο μικρότερη επιλογή στις προτεραιότητες θα έχει, ώστε να υπάρξει μια συγκέντρωση πόρων για συγκεκριμένες θεματικές προτεραιότητες. Αυτό βέβαια δημιουργεί ένα πολύ σύνθετο σενάριο, γιατί μας λένε 3 προτεραιότητες στο ΕΤΠΑ, αλλά από αυτές τις 3 το 20% δεν κάνω καρικατούρα, έτσι ακριβώς είναι. Το 20% θα πρέπει οπωσδήποτε να δαπανηθεί για αυτή την προτεραιότητα, το 80% οπωσδήποτε για τις άλλες προτεραιότητες, αλλά εάν για το ΕΤΠΑ οι προτεραιότητες είναι αυτές, για το ΕΚΤ, που έχουμε υποχρεωτικά το ποσοστό καθορίσει εκ των προτέρων και στη συνέχεια θα πρέπει μέσα στις 3 άλλες προτεραιότητες που καθορίζει πάλι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή το 20% της τάδε προτεραιότητας. Μόνο ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής μπορεί να βγάλει ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα μετά από όλους αυτούς τους περιορισμούς που προτείνονται. Και εδώ μπορώ να πω ότι ακούστηκε και από άλλες χώρες σε μια συνάντηση που πραγματοποιήθηκε την προηγούμενη εβδομάδα γενικών διευθυντών για τα θέματα αυτά και η Γαλλία υποστήριξε ότι πέρα από τις 11 θεματικές προτεραιότητες που προτείνονται να υπάρχει και μια 12η που να αφορά τον χώρο. Όλες οι δράσεις δηλαδή μπορούν να υλοποιηθούν στον χώρο ανεξάρτητα από τις ουσιαστικά τομεακές προτεραιότητες, γιατί το σύστημα αυτό οθεί πιο πολύ στην διαμόρφωση τομεακών προγραμμάτων παρά περιφερειακών προγραμμάτων που έχουν απέτηση από επιλογή περισσότερων προτεραιοτήτων. Και για να τελειώσω, θα ήθελα να σας πω επίσης για το Ταμείο Συνοχής. Οι τομείς είναι περίπου όπως και στο παρελθόν. Η ιδιαιτερότητα που υπάρχει σε αυτή την προγραμματική περίοδο είναι ότι δημιουργείται ένα νέο ταμείο, συνδέοντας την Ευρώπη, το οποίο θα του δοθούν 40 δισεκατομμύρια ευρώ καταρχήν και υποχρεωτικά θα λάβει και 10 δισεκατομμύρια ευρώ από το Ταμείο Συνοχής για να κάνει δράσεις ευρωπαϊκού επίπεδου, σε ενωσιακό δηλαδή επίπεδο, δράσεις υποδομών και δικτύωσης, είτε είναι μεταφορών, ενέργειας και τηλεπικοινωνιών. Με τη μόνη διαφορά ότι υπάρχει ήδη επιλεγμένη λίστα έργων στο παράρτημα του κανονισμού του Ταμείου Συνδέοντας την Ευρώπη και στην λίστα αυτή η Ελλάδα είναι σχεδόν απούσα και αυτό που τουλάχιστον τίθεται σαν θέμα διαπραγμάτευσης και από το Υπουργείο Εξωτερικών είναι να επανεξετάσουμε όλα τα έργα που έχουν ήδη συμπεριληφθεί στο παράρτημα αυτό του κανονισμού. Επίσης, ένα ζήτημα που δημιουργείται με το Ταμείο αυτό είναι ότι πλέον δεν αφορά μόνο τις χώρες συνοχής, αλλά αφορά όλη την Ευρώπη, που σημαίνει ότι από πόρους συνοχής θα γίνουν και δράσεις, παρεμβάσεις πολύ ουσιαστικές. Αλλά θα γίνουν παρεμβάσεις και σε χώρες όπως τη Δανία, τη Γερμανία, την Σουηδία κτλ. Τι άλλο θα ήθελα να πω για αυτό το ταμείο, ότι αναφέρθηκε και από το Υπουργείο Εξωτερικών ότι δεν υπάρχει και καμία πρόβλεψη σύνδεσης από Ανατολάς προς Δυσμάς. Σε όλες τις προβλέψεις που υπάρχουν μέχρι σήμερα είναι η σύνδεση της Ευρώπης από βορρά προς νότο. Δεν υπάρχει διασύνδεση, τουλάχιστον όσον αφορά την Ελλάδα, από Ανατολάς προς Δυσμάς. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω περισσότερο. Ένα τελευταίο να σας πω ότι συνολικά οι πόροι της πολιτικής συνοχής
μειώνονται σε σχέση με την προηγούμενη προγραμματική περίοδο, γιατί, όπως σας είπα προηγουμένως, ένα μέρος πηγαίνει στο καινούριο αυτό ταμείο, και ότι οι πόροι που προβλέπονται για τις περιφέρειες μετάβασης και αφορά αρκετούς κατοίκους της χώρας μας, προβλέπονται πολύ λίγοι πόροι. Που σημαίνει ότι οι περιφέρειες όπως Κεντρική Μακεδονία, Δυτική Μακεδονία και Αττική, οι πόροι που θα ωφεληθεί στην επόμενη προγραμματική περίοδο, αν δεν αλλάξει κάτι κατά τη διαπραγμάτευση, θα είναι πάρα πολύ λίγοι. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε θερμά την κυρία Κωστοπούλου και για την ουσιαστικότατη και πολύ ενημερωτική ομιλία της σχετικά με την επόμενη περίοδο και το πώς μπορούν οι ελληνικές περιφέρειες να επωφεληθούν από την περίοδο αυτή και τι προβλήματα έχουν να αντιμετωπίσουν. Συγχρόνως όμως να την ευχαριστήσουμε και για τη γενικότερη στήριξή της στο Εθνικό Σημείο Επαφής, για τις πρωτοβουλίες που έχει πάρει το Υπουργείο και τις προσωπικές πρωτοβουλίες της στα παραδείγματος χάρη στα ζητήματα των νησιών και του μεγάλου θέματος, του μεγάλου έργου Euro Islands που έγινε με πρωτοβουλία του Υπουργείου Ανάπτυξης Ανταγωνιστικότητας και Ναυτιλίας. Την ευχαριστούμε και ελπίζουμε να έχει τη δύναμη σε όλη αυτή τη ζωφερή κατάσταση να συνεχίσει με την ίδια αφοσίωση. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Κωστοπούλου. Θα καλέσω τώρα, θα κάνουμε μια μικρή αλλαγή στο πρόγραμμα. Καταρχήν πρέπει να σας πω, οφείλω να το πω, ότι ο κύριος Κώστας Καρτάλης, βουλευτής και πρόεδρος της Επιτροπής Περιβάλλοντος της Βουλής, δυστυχώς με ενημέρωσε σήμερα το πρωί ότι δεν μπορεί να έρθει γιατί έχει κοινοβουλευτική ομάδα, τα λέω πολύ απλά, θα έρθει στο στρογγυλό τραπέζι του απογεύματος. Έχουμε μαζί μας τον Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, τον κύριο Τατούλη. Έχουμε μαζί μας τον Γενικό Γραμματέα Λιμένων και Λιμενικής Πολιτικής από το Υπουργείο Ανάπτυξης, Ανταγωνιστικότητας και Ναυτιλίας, τον κύριο Πάλι. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Σπύρο Σπυρίδωνα, Περιφερειακό Σύμβουλο του Περιφέρεια Αττικής. Επίσης τον κύριο Δημαρά από τους οικολόγους. Και φυσικά θα μείνει στο τραπέζι και η κυρία Κωστοπούλου, αντικαθιστώντας τον κύριο Φίρμπα, ο οποίος είναι ο Διευθυντής του Υπουργείου Ανάπτυξης, Ανταγωνιστικότητας και Ναυτιλίας. Αυτά. Και θα μιλήσουμε, το θέμα είναι οι περιφέρειες. Οι περιφέρειες λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο που ήδη η κυρία Κωστοπούλου περιέγραψε, πώς μπορούν να ανταποκριθούν. Και βεβαίως με όπλο τον Καλλικράτη.